πιάνω λαιμό και το χέρι, από εδώ όπως είναι, γιατί αυτό κατεβαίνει και δεν είναι σαν το άγαλμα της ελευθερίας, πώς προσπαθεί να με χτυπήσει έτσι. Από εδώ όπως είναι, το χέρι, ακολουθεί το χέρι, γλιστράει πάνω και βρίσκει τον καρπό και τον ελέγχο. Εντάξει. Και πιάνω εδώ πέρα, εντώνω μακριά, εδώ, γόνατο, και δυο. Οκ. Δοκιμάστε το αργά. 1, 2. Δεν βλέπω, ακολουθώ το χέρι. Μόλις τερματίσει, ελέγχω μακριά. Παίρνω κοντά το λαιμό. 1, 2. Οπότε παίρνω και με τα δύο χέρια γιατί είναι και πλευρά. Βασικά, την ώρα που μπαίνω. Για ακόμα. Εντάξει, μην το κάνετε, σας παρακαλώ. Θα ρωτήσω κάτι. Γιατί όπως είχε και στήθης δεν μπορείς να τους κάνεις. Γιατί να τους κάνω στο στήθος, αφού τα χέρια μου είναι πάνω και μπαίνω εδώ. Τι θα πας. Εντάξει, μην το κάνετε. Εντάξει, εγώ θέλω αυτό. Μπείτε με τα δύο χέρια, δηλαδή. Με το ένα μπείτε εδώ, το άλλο χέρι πάει στο λαιμό, το άλλο χέρι ακολουθεί. Το χέρι πιάνω εδώ που τερματίζει, το πόδι είναι μπροστά. Μπαίνω κινητικά μέσα. Πατάω ξανά. Δεν θέλω, παρακαλώ πάρα πολύ να βλέπω αυτό το πράγμα. Το πόρα. Μπαμ. Δυο. Πατράκια να φτάσω. Πώς να πάμε, διπλά λες. Διπλά δεν πάω, γιατί δεν πάω. Λοιπόν, το έχουμε. Δοκιμάστε, πάμε. Δουλεύει. Α, είναι. Τελείωσε μακριά και πήγα. Πέντε ο άλλος.